τίποτα. Αμάξι. Μίτσο, αμάξι. Για ανεβείτε λίγο. Όχι στατικά, να το τρέξουμε έξω λιγάκι τον το έβγαλα, μάτς. τον έβγαλα. Έξω, πίσω από το βαγόνι, έξω. Πίσω από το βαγόνι, έλασε πίσω από το βαγόνι, έξω. Χριστό, πες του Περικλή να έρθει από εδώ λίγο. Πάμε το λίγο γρήγορα. Έρθει λίγο με το Περικλή. Μαλάκα, πού την πέρασε τη σφαίρα ρε, μέσα από τα δύο παράθυρα ρε. Πώς θα βλέπεις, εντάξει είμαστε. Να καγάζει. Μου ρίχνει, δεν μου ρίχνει από τα μάτια ρε. Στο πάρε, δώσε εκείνο, είναι ένα σουλοβανικό και τρώνε πολύ χρόνο σε αυτή τη διαδικασία. Πρέπει να βάλετε. Πόσο το βρήκε, οι 4 που δουλεύετε. Πρέπει να βάλετε δύο ανθρώπους να ασχολούνται με αυτό μόνο. Και εμείς θα βρούμε. Του στυλ ο Περικλής με το Λευτέρης. Το πορτοκαλί καρούνι μπροστά σου, Μίτσο, Μίτσο. Και το άλλο πορτοκαλί, στα δύο πορτοκαλιά. Ψήνεσαι για ρεφ. Ψήνεσαι για ρεφ. Πού, θέλεις εδώ. Άμα θέλεις ρεφ ρε παιδί μου, αυτό. Δεν παίρνεις τηλέφωνο, δεν παίρνεις. Άμα δεις ότι... Έξω, έξω, έξω. Ρε Κούστη, πολύ ξύλο έχεις πάρει. Από εκεί νομίζω είναι πιο κοντά. Όχι. Α, έρχομαι να μιλήσω με το κοινό μου. Έξω, έξω το βαρέλι. Είσαι πολύ αζός. Έχει αλλούς. Έχω πει μαλάκα σου Ιορδάνης θα περάσω μια βόλτα. Έλα. Ναι, αυτό και το υπολόγιζα εκεί, ότι ξέρεις λέω κάποιο άλλο μαλάκα δεν λέω. Εκεί το κλείνουμε ρε παιδί μου το κανόνι με ρόξο. Ναι, εντάξει, βιαζόμαστε γιατί δεν ξέρουμε. Έτσι, και αν κάνει, και αν μας κάνει κιόλας, το συζητάμε. Και με την ελευθερία που μας έχει δώσει, που μας λέει ότι πηγαίνετε κάτι, ό,τι γουστάρετε. Δεν σου λέει παίξτε κονφλιπτή από εδώ ή από εκεί. Ναι, εμείς είμαστε να φύγουμε το κόμμα. Αλλά κατά τρέξει τώρα, όχι ότι μας ζήτησε ο Γιώργος, αλλά λόγω ότι το πήραμε, τι να κάνουμε τώρα, να φύγουμε. Τι μας παίρνει. Αφού δεν έρχεστε πάλι από πέρα να παίξετε conflict. Αυτό που εγώ είμαι. Το πορτοκαλί. Τώρα εντάξει, χαλαρά. Και βλέπουμε μετά. Πρώτα απ' όλα είναι ο Γιώργος. Ό,τι μας πει ο άλλος.
Κάντε κίνηση, κύκλωμα ρε. Έτσι κι αλλιώς δεν μαλάκα. Έτσι κι αλλιώς. Δεν παίζουμε. Δηλαδή και στον άλλο είναι που μαζευόμασταν, πόσες φορές μαζευτήκαμε να παίξουμε. Ναι, το τυπάκι όμως Έφαγε και δεν βγήκε. ναι. Έφαγε και δεν βγήκε. Κάτω. Καλά του κάνανε. Βγήκε ένα σπουδάκι, ένα από πάνω. Καλά του κάνανε. Άντε θα τα πούμε ρε. Φεύγετε, άντε ρε, τα λέμε. Την Κυριακή τώρα το πρωί απάνω. Ναι, ναι, ναι. Ένα ραντεβού